Καλησπέρα αγαπημένοι φίλοι και φίλες, YouTubers, followers, subscribers, όσοι έχετε δηλαδή εγγραφεί σε αυτό το κανάλι, το οποίο είναι το επίσημο κανάλι μου στο YouTube. Για όσους παρακολουθούν αυτό το κανάλι για πρώτη φορά, αλλά και για όλους εκείνους που το παρακολουθούν χρόνια, για όλους εσάς που μοιράζεστε το χρόνο σας και την καλή σας διάθεση μαζί μου, είμαι η Κατερίνα Κωστά, μια Ελληνίδα εναλλακτική και ενορατική συγγραφέας, ποιήτρια, θεραπεύτρια, τι άλλο, δημιουργός βίντεο, ερασιτέχνης φωτογράφος και πολλά άλλα, τα οποία μπορούμε να τα συζητήσουμε σε μελλοντικά βίντεο. Εκείνο που θα ήθελα να τονίσω, μια και είναι το πρώτο μου live, το πρώτο live που έχω κάνει στο δίκτυό μου, είτε αυτό είναι το YouTube, είτε είναι το Facebook ή οπουδήποτε αλλού, και στο οποίο παρουσιάζω να μιλάω μπροστά σε κόσμο. Ο λόγος για τον οποίο ξεκίνησα αυτό το live και με σκοπό βέβαια να συνεχίσω τα live στο εγγύς μέλλον, είναι η παρότριση κάποιων φίλων να συνεχίσω να μιλάω στον κόσμο, να λέω όσα γνωρίζω, να μοιράζομαι τις εμπειρίες μου, τις γνώσεις μου, οτιδήποτε μπορώ εγώ να μεταφέρω σε ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να μην το γνωρίζουν, μπορεί να μην γνωρίζουν το χώρο στον οποίο κινούμε, αλλά ενδιαφέρονται να μάθουν. Έχουν αγάπη για τη μάθηση, έχουν αγάπη για τη γνώση. Και η παρότριση αυτή από αυτούς τους φίλους ήταν τόσο έντονη, που τελικά μπήκα στον πειρασμό να ξεκινήσω live. Νομίζω η τελευταία φορά που έκανα ζωντανή εκπομπή ήταν στο διαδικτυακό ραδιόφωνο πριν περίπου 2 χρόνια. Για την ακρίβεια, η τελευταία εκπομπή μου ήταν 27 Εβδόμου του 2017. Οι εκπομπές που έκανα είχαν ακριβώς τον ίδιο τίτλο. Ονειρικές καταστάσεις. Αυτό το τίτλο σκοπεύω να δώσω σε όλες μου τις εκπομπές που προγραμματίζω να παρουσιάσω. Μπορεί βέβαια στην πορεία να αλλάξουμε και τίτλο και να δώσουμε κάποιον άλλο. Δεν έχει σημασία ο τίτλος. Σημασία έχει το περιεχόμενο αυτόν που έχω να μεταφέρω. Σημασία έχει η δικιά σας η άποψη, η δικιά σας η γνώμη, οι δικές σας οι εμπειρίες. Υπάρχει εδώ chat, μπορείτε να γράψετε τις απόψεις σας, τις ιδέες σας, τις δικές σας εμπειρίες, τις ερωτήσεις σας, οτιδήποτε σας κινεί το ενδιαφέρον. Αν έχετε κάποια ερώτηση και μπορώ εγώ να την απαντήσω, αν μπορώ να την απαντήσω μέσα σε μια ζωντανή παρουσίαση, ναι, να την απαντήσω. Αν δεν τη γνωρίζω τόσο καλά, γιατί δεν γνωρίζω τα πάντα, μπορώ να διαβάσω και να σας μεταφέρω αυτή την απάντηση, αυτή τη γνώση, στο επόμενο. Άλλωστε, δεν δήλωσα ότι τα γνωρίζω όλα. Είμαι και εγώ μια μαθήτρια. Μαθαίνω κάθε μέρα, κάθε λεπτό, κάθε στιγμή. Το έχω δηλώσει επανειλημμένος. Κανείς δεν γεννήθηκε και τα γνωρίζει όλα. Όμως, αυτό που μπορώ να δηλώσω είναι ότι αγαπώ τη γνώση. Αγαπώ τη γνώση, αλλά εκείνο που αγαπώ περισσότερο είναι να βοηθάω τον κόσμο. Και αυτή τη γνώση, την οποία μας την έχουν δώσει, μας την έχουν προσφέρει κάποιοι, αυτή τη γνώση οφείλουμε να τη μεταφέρουμε σε άλλους ανθρώπους.
Ε, ήθελα να τονίσω ότι μετά το τελευταίο live, τελευταία ζωντανή παρουσίαση που είχα κάνει, το 2017, δεν μου δόθηκε άλλη ευκαιρία να μιλήσω ανοιχτά στον κόσμο. Δεν μου έγινε καμία πρόταση. Το γιατί δεν μου έγινε πρόταση και γιατί δεν μπόρεσα να κάνω live είναι μια άλλη ιστορία από τις πολλές που θα μπορούσα να μεταφέρω σε κάποιο μελλοντικό βίντεο. Όμως η αφορμή για όλα αυτά τα live ήταν και είναι ο αγώνας που κάνω. Θα μπορούσα να τον πω πόλεμο, αλλά δεν μ' αρέσει αυτή η λέξη. Είναι αγώνας. Ο αγώνας απέναντι στη λογοκρισία. Η οποία λογοκρισία παρουσιάζεται με διάφορες μορφές και είναι πολύ εύκολο για έναν άνθρωπο που έχει όλη την καλή πρόθεση, όλη την καλή διάθεση να μεταφέρει όσα γνωρίζει, να το λογοκρίνουν με πάρα πολλούς τρόπους και σε πάρα πολλούς τομείς. Ευελπιστώ ότι αυτή η κατάσταση μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει μόνο αν θέλουμε εμείς οι ίδιοι. Είναι δικιά μας επιλογή. Είναι επιλογή μας να ακούσουμε αυτό το κανάλι ή να πάμε σε κάποιο άλλο κανάλι. Είναι επιλογή μας να ενθαρρύνουμε κάποιον ή να τον εμποδίσουμε. Όλα είναι επιλογές. Τώρα, δεν θα κρίνω αν είναι καλή ή κακή επιλογή, αλλά πιστεύω ότι όταν ένας άνθρωπος έχει καλή πρόθεση να μοιραστεί κάποιες ιδέες με άλλους ανθρώπους, κάποιες καλές και ωραίες ιδέες, είναι ωραίο να τον ενθαρρύνουμε και να τον βοηθήσουμε και να του δώσουμε όση βοήθεια και συμπαράσταση μπορούμε, ώστε να μεταδώσει αυτά που γνωρίζει και όχι να τον εμποδίζουμε από το να τα λέει. Δυστυχώς στη χώρα μας αυτή η έννοια και πολλές άλλες έννοιες της συμπαράστασης, της βοήθειας, της υποστήριξης, του ελεύθερου λόγου, της καλής πρόθεσης, μερικοί άνθρωποι δεν τη γνωρίζουν καθόλου. Δεν γνωρίζουν καθόλου τι σημαίνει να βοηθάω. Δεν ξέρουν τι θα πει η λέξη συμπαράσταση. Δεν ξέρουν τι θα πει η λέξη αγαπώ. Αγαπώ αυτό που κάνω, αγαπάω τη ζωή, αγαπάω. Είναι λέξεις λίγο άγνωστες από το λεξιλόγιο των Ελλήνων. Εκείνο που θα ήθελα να προωθήσω είναι την έννοια του ελεύθερου λόγου, free speech. Αυτό που λείπει από τη ζωή μας είναι ο ελεύθερος λόγος. Και επειδή ζούμε σε μια εποχή όπου όλα παραποιούνται και όλα παραφράζονται, ζούμε σε μια εποχή που επιβιώνει μετριότητες, κυριαρχεί η αρνητικότητα και πολλά άλλα στοιχεία αρνητικά. Εγώ σαν Κατερίνα Κωστάκη, σαν συγγραφέας Κατερίνα Κωστάκη, οφείλω να μεταφέρω το πνεύμα της ελευθερίας, της γνώσης και ό,τι άλλο όμορφο αξίζει να υπάρχει στη ζωή μας. Ευχαριστώ τους νέους φίλους που με στηρίζουν στο νέο μου ξεκίνημα. Ευχαριστώ τον Παντελή, τον Πάνο, τον Άντριο από την Καλιφόρνια, ο οποίος με έχει βοηθήσει πάρα πολύ με τις αγγελοκάρτες και με τα αγγελικά διαβάσματα και τα μηνύματα από τους αγγέλους. Ο Άντριο με βρήκε εντελώς τυχαία μέσα στο διαδίκτυο, μένει στην Καλιφόρνια και μου έστειλε μήνυμα μέσα από το Facebook για τα βιβλία μου και πολλά άλλα πράγματα τα οποία μας συνδέουν και είναι η αγάπη μας για το ανώτερο καλό, η αγάπη μας για την προσφορά και για τις αξίες.
Να ευχαριστήσω το φίλο Αμπράχαμ που μένει στην Γκάνα, σε μια πολύ δύσκολη περιοχή, τι άλλο να πούμε, σε μια χώρα που δεν έχουν όλα τα μέσα που διαθέτουμε εμείς στην Ελλάδα. Αλλά χάρη στον Αμπράχαμ, ο οποίος είναι ποιητής, κατάφερα να παρουσιάσω το Σεπτέμβριο του 2018 την ομιλία μου για τον αναλφαβητισμό. Και πάλι θα ήθελα να επισημάνω ότι θα χαιρόμουν πάρα πολύ να διαβάσω τα σχόλια σας, τις κριτικές σας, τις απόψεις σας, τις ιδέες σας, είτε εδώ στο κανάλι μου στο YouTube, είτε στο σελίδα μου, την επαγγελματική μου σελίδα στο Facebook. Για όσους δεν γνωρίζουν ποια είναι η επαγγελματική μου σελίδα, μπορούν να πληκτρολογήσουν Κατερίνα Κωστάκη Professional Page και θα τη βρουν. Είναι πάρα πολύ εύκολο να με βρουν στο Facebook. Θα προσθέσω εγώ τους συνδέσμους όταν θα ανέβει το βίντεο αυτό. Μετά το τέλος του βίντεο θα ανέβει στο YouTube και μπορείτε να διαβάσετε όλα τα link. Νομίζω ότι αξίζει να αγωνιζόμαστε για κάτι καλύτερο και αξίζει να δίνουμε την ευκαιρία στον εαυτό μας να εκφραστεί. Έχω ετοιμάσει πάρα πολλά πράγματα να σας διαβάσω, αλλά θα ήθελα να συνεχίσω πάνω σε αυτή τη θεματολογία. Ίσως να είμαι λίγο κουραστική, αλλά η επανάληψη χρειάζεται. Χρειάζεται να λέμε τα πράγματα ανοιχτά όπως είναι και να μην κρύβουμε πράγματα, γεγονότα. Να μιλάμε και να λέμε την αλήθεια, όσο πικρή κι αν είναι. Να είμαστε αληθινοί και ακέραιοι κάθε στιγμή, σε κάθε στιγμή της ζωής μας. Να αφήνουμε τον εσωτερικό εαυτό μας και το εσωτερικό φως να μιλάει. Πώς θα το καταφέρουμε αυτό? Κάνοντας λίγο ησυχία για να ακούσουμε την εσωτερική φωνή μας, γιατί μέσα σε αυτή την πολυφωνία και την βουή και όλο αυτό το πράγμα που δεχόμαστε, γιατί αυτό είναι μια επίθεση που γίνεται, να είμαστε με κόσμο, να μιλάνε όλοι μαζί, να λένε, να δεχόμαστε πληροφορίες από παντού. Αυτό δεν μας δίνει την ευκαιρία να ακούσουμε την εσωτερική φωνή μας. Και μόνο ακολουθώντας μέσα το εσωτερικό φως, μπορούμε να καλύψουμε ποια είναι η αλήθεια. Γιατί όλα αυτά που ζούμε εκεί έξω, όλα αυτά εκεί έξω είναι λίγο πλαστά. Το λέω εγώ η ίδια, εγώ ζω μέσα σε αυτόν τον κόσμο, συναναστρέφω πάρα πολλούς ανθρώπους κάθε μέρα, οι οποίοι δεν είναι όλοι δεκτικοί. Υπάρχει ένας απίστευτος αρνητισμός, υπάρχει μια άρνηξη, υπάρχει μια προκατάληψη, υπάρχει παντού ένα συμφέρον, οι άνθρωποι κοιτάνε το συμφέρον. Καμιά φορά βέβαια δείχνω κατανόηση, καταλαβαίνω ότι ζούμε σε μια δύσκολη εποχή, σε ένα δύσκολο κόσμο, αλλά το να έχεις το συμφέρον σου πρώτο, ακόμη και πάνω από τον εαυτό σου, είναι κάτι πολύ τραγικό. Μόνο λοιπόν κλείνοντας τα αυτιά μας από τις ειρήνες που μας πολιορκούν, μπορούμε να ανακαλύψουμε τον αληθινό εαυτό μας. Χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια, πολύς αγώνας, και αυτό δεν γίνεται μόνο μία φορά. Αυτό γίνεται συνέχεια. Συνέχεια πρέπει να παλεύουμε, συνέχεια πρέπει να προσπαθούμε, συνέχεια πρέπει να αγωνιζόμαστε, να μην αφήνουμε τον εαυτό μας να παρασυρθεί από το ρεύμα, να μας φέρνει προς το πίσω, την εντροπία. Είναι ένας αγώνας. Βέβαια, από την άλλη πλευρά, χρειαζόμαστε και κάποιον να μας πρόξει ή να μας δώσει ένα κίνητρο. Χρειαζόμαστε κάποιον να μας ξυπνήσει, να μας αφυπνήσει.
Να λοιπόν μια λέξη που πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν. Αφύπνιση. Τι είναι αφύπνιση? Μιλάω με κόσμο και δεν ξέρουν τι είναι η αφύπνιση. Δεν ξέρουν επίσης τι γίνεται στον κόσμο γύρω. Δεν τους έχει μιλήσει κανείς. Δεν έχουν παρακολουθήσει ποτέ κάποιο βίντεο πάνω στο χώρο της πνευματικότητας. Δεν γνωρίζουν τι θα πει ξυπνώ από το Matrix. Τι είναι το Matrix? Αλήθεια, μια γνωστή λέξη. Δεν ξέρουν τι είναι το Matrix. Ούτε καν την ταινία δεν έχουν δει. Ζούμε λοιπόν σε ένα κόσμο που οι περισσότεροι άνθρωποι βρίσκονται σε ένα όνειρο. Εξού λοιπόν και αυτές οι εκπομπές που έκανα και θα συνεχίσω να κάνω. Ονειρικές καταστάσεις. Οι άνθρωποι κοιμούνται. Οι άνθρωποι βρίσκονται σε ένα όνειρο, μέσα σε ένα όνειρο όπως έλεγε ο Πόε. Δεν γνωρίζουν ότι βρίσκονται σε αυτό το όνειρο. Πολλές φορές νιώθουν όμως ότι κάτι συμβαίνει. Κάτι περίεργο συμβαίνει. Κάτι ύποπτο. Αλλά δεν ξέρουν τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό που συμβαίνει. Ξέρουν ότι δεν είναι αλήθεια κάποια πράγματα ή ότι κάποια πράγματα είναι περίεργα, αλλά δεν μπορούν να τα εκφράσουν. Αυτό λοιπόν λέγεται αφύπνιση, να σε ξυπνάνε μέσα από το όνειρο, στο οποίο βρίσκεσαι και να σου δείχνουν έναν άλλο δρόμο, να σου δείχνουν κάποια σύμβολα, να σου δείχνουν μια άλλη πραγματικότητα, να σου δείχνουν μια άλλη αλήθεια. Όση μπορείς να ανεχτείς βέβαια, γιατί πόση αλήθεια μπορείς να ανεχτείς. Αυτή λοιπόν είναι η αφύπνιση, αυτός είναι ο σκοπός αυτών των εκπομπών και για ό,τι κάνω όλα αυτά τα χρόνια, το κάνω για αυτό το σκοπό, την αφύπνιση. Πάρα πολύ δύσκολος αγώνας. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι έτοιμοι να ξυπνήσουν. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι έτοιμοι να δεχτούν και όσοι παίρνουν τη γνώση πολλές φορές επιστρέφουν πίσω αρνητικότητα και αχαριστία. Η αχαριστία είναι το πρώτο πράγμα που λαμβάνεις όταν εσύ προσφέρεις κάτι καλό. Υπάρχει απίστευτη αχαριστία εκεί έξω. Και όλα αυτά γιατί οι άνθρωποι δεν μπορούν να επεξεργαστούν όλα αυτά τα δεδομένα που μπορεί να μεταφέρει ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει. Δεν μπορούν επίσης να αποδεχτούν ότι ένας άνθρωπος μπορεί να είναι διαφορετικός, να έχει διαφορετικές εμπειρίες, διαφορετικές γνώσεις, άλλη θέληση, άλλο υπόβαθρο, άλλες γνώσεις, άλλα προσόντα. Και ενώ πραγματικά θέλουν να μάθουν, ενώ θέλουν να βιώσουν, να ζήσουν, αυτή μέσα η περίεργη δύναμη δεν τους αφήνει και ξαφνικά επιστρέφουν δίνοντας αυτό που είπαμε, αχαριστία. Μετά από χρόνια, μετά από καιρό, ξαναεπιστρέφουν πάλι πίσω, λέγοντας «Πού τα ήξερες εσύ όλα αυτά, πώς τα γνώρισες, πώς έφτασες ως εδώ, πώς έφτασα ως εδώ». Πρώτα απ' όλα να καλησπερίσω το φίλο το Σάββα Φωτιάδη. Και ας κάνουμε μια δοκιμή να γράψουμε στο chat. Είναι η πρώτη φορά που κάνω live. Θέλω να δω πώς λειτουργεί. Μια χαρά πάμε. Πώς έφτασα ως εδώ. Λοιπόν, ξεκίνησα να γράφω το πρώτο μου βιβλίο το 2004. Το οποίο αυτό το πρώτο βιβλίο ολοκληρώθηκε σχετικά σύντομα τον Ιούλιο του 2005. Εγώ ξεκίνησα τον Οκτώβριο του 2004 μέσα από πάρα πολλές δυσκολίες και το τελείωσα τον Ιούλιο. Πριν όμως ξεκινήσω να γράψω το βιβλίο, βέβαια υπήρχε μια προϊστορία. Δεν ξεκίνησα έτσι ξαφνικά να γράφω ένα βιβλίο. Βέβαια, τα γεγονότα ήταν λίγο, έτσι, πώς να το πούμε τώρα,
Ήτανε στο χώρο της φαντασίας. Γεγονότα που μόνο στο χώρο της φαντασίας μπορούμε να τα δούμε, να τα φανταστούμε, να τα αισθανθούμε, να τα αντιληφθούμε. Πριν όμως ξεκινήσω να γράψω τις 5 φράσεις σε ένα χαρτάκι post-it που ξεκίνησα να γράφω, διάβαζα από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Είχα ξεκινήσει να διαβάζω από 5 χρονών. Διάβαζα πάρα πολύ. Ασταμάτητα. Τόνους βιβλία. Την εποχή εκείνη βέβαια, πριν το 2004 δεν είχα ίντερνετ. Το ίντερνετ απόκτησα το 2004 και έκανα έτσι κατάφερα να μπω μέσα και να βρω πράγματα, γεγονότα στο ίντερνετ, να βρω άλλους ανθρώπους που είχαν παρόμοιες εμπειρίες με μένα. Πριν από αυτό όμως υπήρχαν κάποια βιβλία, δεν είχαμε όλα τα βιβλία, δεν υπήρχε αυτή η ελευθερία της γνώσης, δεν είχαμε πρόσβαση σε την διαδικτυακή βιβλιοθήκη. Τώρα μπορείς να βρεις βιβλία παντού, να κατεβάσεις βιβλία, ό,τι θέλεις, να δεις ταινίες. Καλησπέρα, Ελένη. Ήταν περίεργες εποχές, αλλά εμείς παλεύαμε με τα δικά μας μέσα. Παλεύαμε γιατί από πολύ μικρή ηλικία εγώ ένιωθα μέσα μου κάτι διαφορετικό. Για την ακρίβεια, εγώ θυμάμαι γεγονότα όταν ήμουν 1 χρονού. Και από 1 χρονών, 2 χρονών, 2 χρονών ήμουνα το 1968. Σας λέω και τις ημερομηνίες γιατί δεν έχω να κρύψω κάτι. Δεν έχω να κρύψω τίποτα, απολύτως. 2 λοιπόν χρονών το 1968, στη γειτονιά μας, τότε, στον Άγιο Σπυρίδωνα, στο Εγάλεο, το έχω ξαναπεί, αυτό έχω αναφέρει και σε άλλα βίντεο, μπορείτε να το βρείτε. Εκεί, 2 χρονών, έζησα εκεί. Είχαμε τηλεόραση μόνο 2 οικογένειες την εποχή εκείνη. Αυτοκίνητα, να ήταν 3, αυτοκίνητα 4. Ήμουνα λοιπόν ανάμεσα στις 2 τυχερές οικογένειες που είχαμε τηλεόραση. Και ήμασταν επίσης τυχεροί, γιατί τότε τα κανάλια εκείνα που ήταν, νομίζω 2 κανάλια είχαμε τότε, ναι, αν δεν κάνω λάθος, είχαμε την Ιενέδα, νομίζω. Μπορεί να κάνω και λάθος. Αυτά τα κανάλια έπαιζαν συνέχεια ταινίες που εμείς σήμερα δεν τις βλέπουμε. Σύριαλ που σήμερα δεν τα βλέπουμε στην τηλεόραση. Δηλαδή, εγώ 2 χρονών, μόλις κυκλοφόρησε το Star Trek, το κλασικό Star Trek, εγώ το είχα δει στην τηλεόραση. Είχα τόση αγάπη 2 χρονών για το Star Trek. Είχα, δηλαδή, με λίγα λόγια, ψύχωση. Υπήρχαν λοιπόν σύριαλ τα οποία σήμερα μπορούμε να τα βρούμε μόνο στο διαδίκτυο ή στο YouTube, δεν ξέρω. Τότε όμως τα βλέπαμε στην τηλεόραση. Από πολύ μικρή λοιπόν ξεκίνησα να βλέπω διάφορες διαστημικές ταινίες. Μ' άρεσε τα ανεξήγητα φαινόμενα, ο χώρος του φανταστικού. Μεγαλώνοντας δηλαδή, είχα μια τρέλα. Ένιωθα μέσα μου διαφορετική. Πολύ διαφορετική από τα άλλα παιδιά. Ένιωθα μια αγάπη για τη φύση, για τα ζώα, να προστατέψω τα ζώα, να επικοινωνώ με τους άλλους ανθρώπους και ένιωθα μια συμπόνια. Που βέβαια ήταν για μένα κάτι φυσιολογικό. Λοιπόν, ένα καλοκαίρι, αργότερα, όταν έφτασα 5 χρονών, κάποια κοπέλα που έμενε, είχαμε μετακομίσει βέβαια από εκείνη την περιοχή και πήγαμε κάπου αλλού, στο σπίτι που μένω τώρα δηλαδή, στο οποίο μένω από τότε. Το καλοκαίρι που τελείωσα τον νηπιαγωγείο και ήταν να μπω στο δημοτικό, μου έφεραν κάποια βιβλία άλλων τάξεων. Και τότε μάλιστα και τα βιβλία ήταν πάρα πολύ καλά.
πολύ καλά βιβλία. Είχαμε πάρα πολύ καλά βιβλία τότε. Και εγώ, επειδή στον νηπιαγωγείο είχαμε μάθει να διαβάζουμε προτάσεις και τα λοιπά, εκείνο το καλοκαίρι, μόνη μου, 5 χρονών, διάβασα όλη τη μυθολογία, την ελληνική μυθολογία και όλη την Παλαιά Διαθήκη. Και όταν πήγα στο σχολείο και μας έδειχναν τότε την αλφαβήτα και κάποιες λέξεις, εμένα αυτά μου φαίνονταν τόσο αστεία, γιατί ήδη τα γνώριζα. Πλην όμως τότε στο σχολείο είχαμε βέβαια πάρα πολύ καλούς δασκάλους της εποχής εκείνη, πολύ διαβασμένους και πολύ σκληρούς ανθρώπους. Πάρα πολύ σκληροί άνθρωποι, οι οποίοι όμως μας έμαθαν γράμματα στο δημοτικό. Ήταν καλές εποχές, δύσκολες, σκληρές εποχές, αλλά μάθαμε γράμματα. Και τότε λοιπόν μας έγραψε στον πίνακα η δασκάλα μας, η κυρία Άννα, μια λέξη την οποία την είχε κάνει λάθος. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο είχε γίνει. Και σηκώθηκα πάνω, πήρα το θάρρος και τη διόρθωσα. Και της λέω, κυρία, αυτό που γράψατε δεν είναι σωστό. Η δασκάλα θύμωσε. Με έβαλε να γράψω 100 φορές τιμωρία, ότι δεν θα ξαναενοχλήσω τη δασκάλα μου. Φώναξε τη μητέρα μου, της έκανε πασαρία. Και εγώ θυμάμαι τότε, είχα κάτι στο σπίτι, στην πρώτη δημοτικού, και είχα αρχίσει να γράφω ότι άλλη φορά δεν θα ξαναενοχλήσω τη δασκάλα. Τώρα αυτά είναι γεγονότα, τα οποία πρέπει να τα αναφέρουμε, γιατί είναι τόσο διαφορετικές οι εποχές που ζούμε τώρα, από εκείνες τις εποχές. Και όταν έφτασα στο 19η φορά που είχα γράψει, λέω μέσα μου, γιατί να κάτσω να γράψω. Ότι άλλη φορά δεν ξαναενοχλήσω τη δασκάλα μου, που εγώ είχα δίκιο. Η δασκάλα είχε άδικο. Και δεν έγραψε τίποτα. Και πάω την άλλη μέρα στο σχολείο και μου λέει η δασκάλα με αυστηρό τρόπο, Κατερίνα, λέει, έγραψες την τιμωρία. Και λέω, κυρία, όχι, δεν την έγραψα. Δεν την έγραψες. Της λέω, γιατί να γράψω τιμωρία. Αφού εσείς κάνατε λάθος. Εγώ σας είπα το σωστό, εγώ θα γράψω την τιμωρία. Σας πληροφορώ ότι μετά έγινα η πιο αγαπημένη μαθήτρια αυτής της δασκάλας, η οποία δεν ζει σήμερα, και του συζύγου της που ήταν διευθυντής τότε στο σχολείο, αργότερα τον είχα δάσκαλο. Όταν πηγαίναμε εκδρομές, τότε πηγαίναμε εκδρομές γιατί είχαμε χώρους. Είχαμε χώρους να πηγαίνουμε εκδρομές. Τότε λοιπόν κοντά εδώ στο σπίτι υπήρχε ο Ελαιώνας και πηγαίναμε τότε σε αυτό το χώρο. Καθόντουσαν οι δάσκαλοι κάτω από τις ελιές και εμείς τα παιδιά παίζαμε. Εγώ έπαιζα με τα άλλα παιδιά και μετά έφευγα και πήγαινα στους δασκάλους. Και με φώναζα, έλα εδώ Κατερίνα και τα λοιπά. Με είχαν δει ότι διάβαζα πάρα πολύ, ήμουνα πολύ καλή, πολύ δυνατή μαθήτρια. Από την πρώτη στιγμή διάβαζα απίστευτα πράγματα. Και μια φορά με φωνάζουν και κάτι συζητάγανε εκεί και αρχίζω εγώ και τους λέω για τη μυθολογία. Αυτά μιλάμε πρέπει να ήταν μέσα στο φθινόπωρο τότε. Είχα πάει στο σχολείο, δεν είχε πιάσει χειμώνας, έκανε καλό καιρό. Και άρχισα να τους λέω τη μυθολογία, την ελληνική μυθολογία με λεπτομέρειες. Και είχαν μείνει όλοι άναυδοι. Και λέω, πού τα ξέρει αυτό το παιδί. Λέω, πού τα γνωρίζω, λέω, τα έχω διαβάσει το καλοκαίρι. Δεν το πίστευαν. Πίστεψαν όμως αργότερα. Εντάξει, ήμουν ένα διαφορετικό παιδί μέσα σε μια πολύ περίεργη, κλειστή κοινωνία, την ελληνική κοινωνία, η οποία με τον πάροδο του χρόνου μπορεί να εξελίχθηκε οικονομικά, υποτίθεται ότι εξελιχθήκαμε κοινωνικά, κάποιοι εξελίχθηκαν επαγγελματικά, σπούδασαν, αλλά η κοινωνία μας αυτή σε κάποια σημεία, για μένα προσωπικά,
πιστεύω θα συμφωνείτε μαζί μου, παρέμεινε στάσιμη. Και στάσιμη παραμένει μια κοινωνία η οποία δεν μπορεί να αποδεχτεί το καινούριο, δεν μπορεί να αποδεχτεί το διαφορετικό, δεν είναι open-minded, δεν είναι άνθρωποι ανοιχτόμυαλοι. Δεν έχουμε μάθει να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Είναι πολύ σημαντικό να αγαπάει ο ένας τον άλλον και να στηρίζει ο ένας τον άλλον. Έχουμε μάθει να λειτουργούμε μέσα από κλίκες, κυκλώματα, παρεούλες. Αν δεν είσαι στην παρέα μου και στο κύκλωμά μου, δεν σε κάνω παρέα, δεν σε βοηθάω, δεν σε στηρίζω. Γιατί αυτό να τον βοηθήσουμε ή αυτή να τη βοηθήσουμε και ποια είναι αυτή. Συμπεριφορές που τις βλέπουμε καθημερινά. Όταν κάποιος βγαίνει όμως και τα λέει ανοιχτά, γίνεται αυτομάτως κακός. Μεταξύ μας το δεχόμαστε. Όταν βγαίνει κάποιος και πει την αλήθεια, θα τον βγάλουν προβληματικό, τρελό, ανισόρροπο, όλα αυτά τα συμπλεγματικά. Πρέπει να αλλάξει αυτή η κατάσταση. Δεν ξέρω πώς θα αλλάξει. Εγώ έχω πολλές ιδέες, τις έχω πει, έχω μιλήσει σε κόσμο. Έχω μιλήσει σε απίστευτο αριθμό ανθρώπων. Συνέχεια μιλάω. Δεν έχω σταματήσει να μιλάω. Έχω βοηθήσει κόσμο. Όχι τώρα που ξεκίνησα να γράφω βιβλία και να έχω βιβλία. Πριν ξεκινήσω να γράφω. Πριν ξεκινήσω να γράφω, λοιπόν, διάβαζα πάρα πολύ και σε κάποια στιγμή της ζωής μου, μεγαλώνοντας, ανακάλυψα ότι έχω και ψυχικές ικανότητες, τις οποίες δεν μου τις εξήγησε κανείς, τις ανακάλυψα μόνη μου. Κάποια πράγματα τα έψαξα, τα διάβασα, αλλά δεν μπορούσα να τα απαντήσω. Στην πορεία βρέθηκαν άνθρωποι που μου δώσαν απαντήσεις. Όμως εγώ αυτές τις ψυχικές ικανότητες τις χρησιμοποίησα για να βοηθήσω κόσμο. Δεν τις χρησιμοποίησα για άλλο σκοπό. Ούτε να ανέβω, ούτε να γίνω διάσημη. Δεν ζήτησα ποτέ χρήματα. Και ό,τι έκανα, το έκανα γιατί πίστευα. Και το σύμπαν ανταποκρίθηκε. Κάποια στιγμή στη ζωή μου, το σύμπαν μου ανταπόδωσε με τριπλό περισσότερο τρόπο αυτά που πρόσφερα. Και κάποια στιγμή, λοιπόν, κάποιες δυνάμεις με βοήθησαν να ξεκινήσω να γράφω πράγματα που ούτε εγώ ίδια δεν ήξερα τι ακριβώς είναι. Έγραφα πράγματα τα οποία ερχόντουσαν και εγώ έγραφα. Και έγραφα για πράγματα τα οποία αργότερα τα ανακάλυπτα μέσα στο ίντερνετ. Έψαχνα να βρω κάτι και έβρισκα πράγματα τα οποία εγώ είχα γράψει, είχα κάνει βιβλίο. Δεν ήξερα καν τι είναι αυτά που γράφω. Όμως εγώ τα μετέφερα. Μετέφερα αυτή τη γνώση και συνεχίζω να τη μεταφέρω. Τη μετέφερα στα βιβλία μου, την έχω μεταφέρει σε ποίηματα, μέσα σε άρθρα μου που δεν τα έχω κάνει βιβλία ακόμη. Υπάρχουν τα άρθρα μου παντού. Υπάρχουν μέσα στα blog μου. Υπάρχουν και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Όποιος θέλει διαβάζει. Είναι ελεύθερα. Δεν έχω κρύψει τίποτα. Έχω μεταφέρει τη γνώση αυτή μέσα σε βίντεο που υπάρχουν σε αυτό το κανάλι. Και αυτά μπορείτε να τα ψάξετε. Έχω βίντεο στα ελληνικά. Έχω βίντεο στα αγγλικά. Κάποιοι παραπονούνται ότι εγώ δεν γράφω ελληνικά. Μα συνέχεια γράφω ελληνικά. Συνέχεια μεταφέρω μηνύματα στα ελληνικά. Έχω βίντεο στα ελληνικά. Καλό κόσμο να τα παρακολουθήσει και δεν έρχεται. Έρχονται από το εξωτερικό, βρίσκουν τα κείμενά μου στα ελληνικά, τα μεταφράζουν. Να ακούμε, να διαβάζουμε, να ψάχνουμε. Πρέπει να ξεφύγουμε από αυτή